Αριγίμπη από τα αριστερά. Σιμεωνίδης. Αριγίμπη θα μπει από αριστερά, θα κάνει τις τρίπλες και το σουτ γκολ για τον Πας Γιάννενα. Γκολ στο 7ο λεπτό για τον Γκλόμπι Αριγίμπη, ο οποίος ανοίγει το σκορ εδώ στο Εθνικό Στάδιο Ιωαννίνων Ιωσημάδες. Είναι από τα πρώτα γκολ του Πας Γιάννενα στο πρώτο ημίχρονο, ανοίγει το σκορ και μάλιστα τόσο νωρίς, με τον Αριγίμπη να μπαίνει στην περιοχή από τα αριστερά, να κάνει τις τρίπλες και να σκοράρει με ένα πολύ ωραίο σουτ, δυνατό ευθύνη σουτ, και να κερδίζει τον Κασαπίδη και η μπάλα από το σουτ του να καταλήγει στα δίχτυα του Καμπανιακού. Πολύ δυνατό ξεκίνημα για τον Πας Γιάννενα, με τον Κρυπαράκο, ο οποίος θα κάνει την παλιά για τον Κοντονίκο από τα δεξιά. Ο Κοντονίκος θα δώσει πολύ ωραία κεφαλιά του Μπουλάρη, αλλά θα καταλήξει στα χέρια του Κασαπίδη. Μια κεφαλιά του, πολύ μεγάλη ευκαιρία για τον Καμπανιακό, με διπλή ευκαιρία για τον Καμπανιακό, ωστόσο κατέληξε η μπάλα out. Και τώρα βλέπουμε μια αντεπίθεση οργανωμένη αντεπίθεση από τον Πας Γιάννενα, με τον Κοντονίκο από τα δεξιά να μπαίνει στην περιοχή. Και γκολ 2-0 με τον Ναούμι, 2-0 για τον Πας Γιάννενα. Μετά από την αντεπίθεση του Κοντονίκου, ο οποίος βγήκε από τα δεξιά, πλάσαρε, πέρασε ένα παίκτη, μπήκε στη μεγάλη περιοχή, πέρασε έναν παίκτη και έδωσε στον Ναούμι. Και στο 70ο και στο 38ο λεπτό έχουμε τον γκολ, το δεύτερο γκολ για τον Πας Γιάννενα με τον Ναούμι. Κασαπίδης, ο Μπουλάρη, σουτ, αποκρούει ο Κασαπίδης στο 43ο λεπτό. Πολύ ωραία μπαλιά, πολύ ωραίο σουτ από τον Δόση, στα σώματα βρέθηκε και κερδίθηκε ένα κόρνερ. Ο Κρυπαράκος θα το εκτελέσει, βαθιά μπαλιά, μες στο κέντρο της περιοχής ο Μπουλάρη, απίστευτο τέτα-τέτ, θα το χάσει. Πολύ σημαντική, μεγάλη επέμβαση για τον Κασαπίδη. 6 παίκτες στη μεγάλη περιοχή του Πας Γιάννενα. Κάνει τη σέντρα, θα βγει εκτός. Ο Παπαστεριανός είναι έτοιμος να κάνει το σουτ. Όχι ο Παπαστεριανός, ο Ντουμάνης έκανε το πολύ ωραίο σουτ στο 73ο λεπτό. Λίγκας. Τι επιλογή θα έχει, να δώσει στον Αριγίμπη. Αριγίμπη τέτα-τέτ και 3-0 για τον Πας Γιάννενα στο 77ο λεπτό. 3-0 για τον Πας Γιάννενα από τον Γκλόμπι Αριγίμπη, διπλασιάζει τα τέρματα που πετυχαίνει σήμερα. Μάρκο Μπρεκλιάτσα θα το εκτελέσει με το αριστερό του πόδι, φέρνει την μπάλα στην περιοχή. Η κεφαλιά του αρχηγού θα περάσει out. Τουρκοχωρίτης δίνει και αυτός στον Βρακά. Ο Βρακάς βρίσκει με την παρέμβασή του τον Αριγίμπη από τις κόντρες. Ο Αριγίμπη έξω από την περιοχή, πολύ ωραίο σουτ, αδύναμο όμως, το οποίο θα μπλοκάρει ο Κασαπίδης στο 85ο λεπτό.